Θα πήρε τα μπαλάκια τώρα. Έχει γούστα να το βάλει στο στόμα, Θα κάνει αυτό, παιδιά. Στο στόμα, στο στόμα, στο στόμα. Δεν το είχε φαίνεται το κάνεις, αλλά και να φεύγουν πίσω. Ναι, άμα το έπρεπε μπορεί. Δείξτε με, ναι. Αν το δείξεις μπορεί να το κάνει. Αν μην το κοιτάς τα χρώματα, κοίτα Μπόμπο, με το μπαλάκι. Κοίτα εδώ. Εδώ μέσα, εδώ. Κοίτα. Μαγικό το πράσινο. Βάλε αυτό μέσα, βάλε αυτό μέσα. Αυτό το βάλει, Βάλε μέσα. Μπάτα μου το φάει. Βάλε μέσα εδώ. Αν δεν πιάσουμε το κόκκινο, σε κοίταξε. Σε βλέπεις. Εδώ. Μου βάζει μπαλάκι είναι μουσική, Και μεταξύ αυτών δεν βλέπω που βγαίνει και λέει γαμώ τα χάνει το μπαλάκι. Με το... Με τα ανοιχτή. Και με τη σχολεία. Τι να πω, το ξέρω τώρα, καλή. Καλά, μου άρεσε πάρα πολύ αυτό. Ενθουσιάστηκα. Κοίτα, δεν μου... Δεν θέλει να ράει πάλι. Όλο μας το Christmas Eve. Δεν θέλει.